μου. Και μόνο τα αντισταθμικά ωφέλη να χρησιμοποιήσει από τα καταστήματα που εισπράττει, τα μισά να χρησιμοποιεί κάθε χρόνο και τα μισά θα χρησιμοποιεί όπου νομίζει η κάστοτε διοίκηση του Δήμου. Εμείς είμαστε ικανοποιημένοι διότι θα δημιουργηθεί αυτό που θέλουμε να δημιουργηθεί. Η ανάπτυξη που θέλουμε. Μάλιστα. Το κυριότερο όμως εδώ είναι το εξής. Πρέπει, είναι το σχέδιο το πολεοδομικό. Μάλιστα. Μεγάλο θέμα. Έτσι. Αν δεν γίνουν οικοδομές, σπίτια καινούργια, οικοδομές, πολυκατοικίες, πώς θα το πω για να το καταλάβουμε όλοι. Δεν μπορεί να γίνει ανάπτυξη. Δεν μπορεί. Διότι ο κόσμος έτσι θα μπορέσει η περιοχή να αναπτυχθεί, γιατί επαναλαμβάνω, εμείς εκ των ενόντων εκεί σαν πλάγια πρέπει να αντιμετωπίσουμε κάποια πράγματα. Να γίνουν 2-3 μικρές ξενοδοχειακές μονάδες, μικρές, 40, 50 κρεβατιών, για να μπορούμε να επιμικρύνουμε την τουριστική περίοδο. Διότι εμείς δουλεύουμε και με Έλληνες. Καλός ή κακός ο Έλληνας τον Αύγουστο σταματάει. Καλός πελάτης, αλλά σταματάει γρήγορα. Μόνο ο ξένος μπορεί να μας κρατήσει μέχρι το τέλειο Οκτωβρίου. Για να έρθει ο ξένος πρέπει και κάπου να κοιμηθεί. Βεβαίως. Τουριστικές μονάδες γιατί δεν γίνονται σε εκείνη την περιοχή? Η εκτίμησή μου είναι ότι επειδή δεν υπάρχουν τα κατάλληλα οικόπεδα. Μάλιστα. Διότι έγινε μια, κατά την άποψή μου, άναρχη ρημοτόμηση το 1978 με τους σεισμούς, αν θυμάστε, στη Θεσσαλονίκη κτλ. Ήρθε ο κόσμος εκεί, έγιναν κάποια αυτά, έτσι αγόρασαν, δημιουργήθηκε μια άναρχη δόμηση κατά την άποψή μου και τώρα αυτή τη στιγμή δεν υπάρχουν οικόπεδα ή χωράφια, ή εκτάσεις παραθύνα λόση ή κοντά στη θάλασσα τρόποντινά, ώστε να μπορούν να γίνουν μεγάλες μονάδες. Μικρές, έστω μικρές, δεν θέλουμε μεγάλες. Οι μεγάλες πάλι έχουν άλλα αντισταθμικά ωφέλη αρνητικά ενίοτε. Πείτε τα, μαντρώνουν τον κόσμο. Μα έτσι είναι. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Να λέμε την αλήθεια. Κοιτάξτε, κάθε περιοχή θα ζει και θα πορεύεται με αυτά που έχει δυνατότητες. Δεν μπορούμε από μια περιοχή σαν τα Νέα Πλάγια να ζητάμε μονάδες τύπου Παλίνη και τύπου Κασάνδρας κλπ. Εκεί θα ζητάμε αυτά που μπορούμε να ζητάμε. Δεν θα είμαστε θεροβάμονες. Εκεί θέλουμε 3-4 ξενοδοχιάκια μικρά, 40 ατόμων, 50 ατόμων, να μπορούν να φέρουν 5-6 γκρουπ όλο το καλοκαίρι και μέχρι τέλειο Οκτωβρίου, με ξένους, να μπορεί να υπάρχει μια κίνηση, να δημιουργείται εν πάση περιπτώσει μια τουριστική κίνηση. Μάλιστα. Πάντως επιμένετε, γιατί γνωρίζω ότι έχετε συναντηθεί και κατηδίαν και με τους 3 υποψηφίους. Τώρα τα δίνετε και γραπτά τα αιτήματα και τις προτάσεις. Εντάξει, εγώ με τις παλιάς σχολές. Ζητάτε να υλοποιηθούν. Εγώ, κύριε Σταθόρη, με τις παλιάς σχολές είμαι σκρίπτα μάνε. Τα γραφτά μένουν. Και για αυτόν που τα γράφει αποτελούν μια υποχρέωση και τι έγραψε, αλλά και αυτός που τα παίρνει και τα διαβάζει αποτελούν μια υποχρέωση για το τι θα κάνει. Εμείς λοιπόν και μιλήσαμε προφορικά και τους λέμε και γραπτά και περιμένουμε να δούμε τι θα μας πούν, ποιες είναι οι θέσεις τους, ποιες είναι οι επισημάνσεις τους και αυτών, ποιες είναι οι προτάσεις τους. Και δεν σας κρύβω ότι βάσει και αυτών θα αποφασίσουμε και εμείς σαν Διοικητικό Συμβούλιο, που εμείς δεν έχουμε χρώμα κομματικό όπως ξέρετε εκεί, είμαστε ανεξάρτητοι και πέρα από μας οι σημαίες οι κομματικές. Εμάς μας ενδιαφέρει αυτός που θα βγει δήμαρχος να μπορεί να ακούει, να συζητάει και να προσπαθούμε από κοινού να βρίσκουμε λύσεις. Μάλιστα. Και πρωτοπορείτε, έχω την εντύπωση και πάλι κύριε Φραγκιαδάκη, ως σωματείο, διότι είστε το μοναδικό σωματείο στο νομό που τώρα, σε μια προεκλογική περίοδο, δίνει προτάσεις για να φτιαχτούν κάποιες υποδομές προς όφελος και δικό σας, αλλά και της ευρύτερης περιοχής. Σημαντικό, αυτά είναι αλληλένδετα. Όταν μια περιοχή πάει καλά, έχει τους δρόμους, έχει την ανάπτυξή της, έχει τις οικοδομές της, έχει τα ξενοδοχεία της, αυτά είναι αλληλένδετα. Και οι κάτοικοι εκεί που ζουν και θα ζουν για χρόνια και αυτοί και τα παιδιά τους θα πάμε καλά. Και εμείς που έχουμε κάποιες επιχειρήσεις θα πάμε καλύτερα. Και εν πάση περιπτώσει, εμείς σήμερα είμαστε και αύριο μπορεί να μην είμαστε. Ό,τι μείνει όμως θα μείνει για τους κατοίκους μόνιμους. Δεν έχουμε αντιπαράθεση. Βέβαια, εδώ οφείλω να ομολογήσω ότι είναι δύσκολο για έναν δήμαρχο να παντρέψει τη χρυσή τομή μεταξύ αγροτικού και τουριστικού χωριού. Μάλιστα. Αυτό είναι μια εγγενής αδυναμία, η οποία θέλει μια δυσκολία για να μεταλαμπαδεύσει αυτό σε κάποιους ανθρώπους. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, εκεί είμαστε κι εμείς, εκεί είναι και αυτοί, με προτάσεις, με συμβουλές, με νοθυσίες. Θα μπορέσουμε αυτό να το ξεπεράσουμε. Έχουν αποκτήσει οι επαγγελματίες τουριστική παιδεία? Είναι έτοιμοι δηλαδή για ένα άλμα μεγαλύτερο? Εδώ θα μου επιτρέψετε να πω το εξής. Οι επιχειρηματίες έχουν αποκτήσει τα τελευταία 3 χρόνια. Οι κάτοικοι είναι που αντιδρούν στις επιχειρηματικές επιθυμίες και ρίσκα των επιχειρηματιών. Δεν το έχουν συνηθίσει, είναι αυτό που λέμε, θέλουν την ησυχία τους. Ναι. Δεν θέλουν τη φασαρία. Ακριβώς. Τώρα αυτά βέβαια
δεν παντρεύονται και εύκολα, ξέρετε. Δεν μπορούμε τώρα να λέμε ότι θέλουμε ανάπτυξη, θέλουμε να έχουμε νεολαία, θέλουμε να έχουμε μπαράκια, θέλουμε να έχουμε καφετέριες, θέλουμε να έχουμε ρεστοράν και από την άλλη μεριά. Να μας ενοχλεί η μουσική και ναι, η και κίνηση. να θέλουμε να πηγαίνουμε στη θάλασσα και να θεωρούμε αυτονόητο ότι η παραλία είναι δικιά μας και εκείνη η ομπρέλα, εγώ έκανα πριν 20 χρόνια μπάνιο εκεί και γιατί να είναι εκεί. Πάνε λίγο πιο δίπλα. Όχι, λέει, εγώ πριν 20 χρόνια εκεί έκανα. Ναι, ναι, πάνε σε ένα μετόχι, νίκιασε μόνος σου ένα σπίτι, αγόρασε και κάτσε εκεί μόνος σου. Δεν γίνεται δηλαδή να θεωρείς τσιφλίκι σε ένα χωριό, επειδή πριν από 20-25 χρόνια έτυχε να αγοράσει ένα σπίτι, να τα αφήσουμε αυτό το χωριό όπως ήταν πριν. Μάλιστα. Φέτος πώς ήταν η κίνηση, υπήρξε κόσμος φέτος? Ήταν καλή η κίνηση. Εμείς, όπως ξέρετε, όχι μόνο στα Νέα Πλάγια, αλλά παντού όσοι ασχολούμαστε με τον τουρισμό, ο εχθρός μας είναι κυρίως ο καιρός. Και μετά είναι ο κόσμος με την έννοια της κίνησης. Λοιπόν, εμείς είχαμε φέτος ατυχίες να χάσουμε μεγάλες μέρες όπως του Πρωτομαγιάς τα τριήμερα λόγω βροχής, του Αγίου Πνεύματος, σημαντικές μέρες για επιχειρήσεις και οι βροχές του Ιουνίου και του Ιουλίου. Εν πάση περιπτώσει ήταν μαζί μας ο Θεός καλός τον Αύγουστο, μέχρι τέλη Αυγούστου, κράτησε ο καιρός, αντισταθμικά λίγο μας βοήθησε, αλλά δεν θα έλεγα ότι ήταν μια καλή σεζόν από πλευράς καιρού. Μάλιστα. Υπάρχει συνέχεια αυτές τις ημέρες, υπάρχει κόσμος ή είμαστε πλέον στο τέλος? Αλλά τελειώσαμε. Τέλειωσε η περίοδος. Αυτό είναι που λέτε, ότι αν υπήρχαν κάποιες μικρές μονάδες, θα μπορούσαμε να μιλάμε ότι έτσι, θα όταν είχαμε τώρα εκεί 200, 300, 400 ξένους και περισσότερα μαγαζιά θα μέναν ανοιχτά, όπως γίνεται και στις άλλες περιοχές πιο πέρα. Δεν είναι καλύτερου κάλου σε εκείνες οι περιοχές, απλώς δεν έχουν την υποδομή να φιλοξενούν κόσμο και οπωσδήποτε όταν έχεις κόσμο έχεις και μαγαζιά ανοιχτά. Έτσι, και μιλούμε για ξένους τουρίστες κυρίως, οι οποίοι μπορούν να μείνουν και τον μήνα Σεπτέμβριο αλλά και Οκτώβριο ακόμα. Μα τα μεγάλα ξενοδοχεία εδώ της Χαλκιδικής κτλ. Εντάξει, δεν μιλάμε τώρα για άλλες τουριστικές περιοχές που έχουν 7μηνη σεζόν και λόγω καιρού. Εμείς και εκεί είμαστε μειονεκτικά, διότι εδώ είναι Βόρεια Ελλάδα, όπως ξέρετε. Αλλά πέραν αυτού, μέχρι τέλη Οκτωβρίου, αρχάς Νοεμβρίου, θα μπορούσαμε να έχουμε ένα χι τουρισμό αν είχαμε τις υποδομές. Μάλιστα. Και ποιες είναι οι υποδομές, επαναλαμβάνουμε και πάλι, 3-4 ξενοδοχεία μικρά. Ναι, ναι. Και βλέπω και από τις προτάσεις σας ότι είναι και κάποιες προτάσεις εύκολες. Μιλάτε για ενδεικτικές πινακίδες, για σήμανση, για χώρους στάθμευσης, πάρκινγκ. Όσο και δύσκολο είναι ένας που μπαίνει για πρώτη φορά στην περιοχή. Να λέει πού πάω τώρα, πού είναι το κέντρο, πού είναι η θάλασσα. Δηλαδή τόσο εύκολα πράγματα, τα οποία όταν πας ξένος κάπου, μόνο τότε καταλαβαίνεις τι αξία έχουν οι πινακίδες. Και να σημειώσω και κάτι άλλο, ότι υπάρχει ζήτηση, να το πω έτσι, από επιχειρηματίες να επενδύσουν στην περιοχή. Γνωρίζουμε ότι και πριν από μερικά χρόνια δημιουργήθηκε και μία ζώνη με νυχτερινά κέντρα, πόλος έλξης, να το πούμε και αυτό, αλλά και πολλά κέντρα και beach bar δημιουργήθηκαν στα Νέα Πλάγια τα τελευταία χρόνια. Άρα υπάρχει επιχειρηματικό ενδιαφέρον. Αυτό πρέπει να ενισχυθεί. Επιχειρηματικό ενδιαφέρον υπάρχει όταν έχει και προϋποθέσεις. Δηλαδή, ο άλλος για να επενδύσει σήμερα ένα μαγαζί, κακά τα ψέματα, θέλει 200-300 ευρώ για να γίνει. Μπορεί να έρθει και να φύγει, να μου πείτε, αν δεν στηριχθεί. Όχι μόνο να φύγει, το ρισκάρει για να έρθει. Διότι για να στηριχθεί. Και ο Δήμος δεν μπορεί να μας δώσει λεφτά. Αλλά τι μπορεί να κάνει, να πει ρε παιδιά, πάρτε τι θέλετε εδώ. Πώς νομίζεις εσύ ότι μπορείς αυτή την επιχείρηση που έχεις να τη δουλέψεις καλύτερα? Μάλιστα. Θέλω να πάρω το μισό γκαζόν από εκεί, θέλω να φτιάξω εκεί ένα εξουραστικό, θέλω να κάνω μια πέργολα εκεί, θέλω να κάνω. Κάντα. Πλήρωσε στο Δήμο το ανάλογο κοινόχρηστο μέρος και κάντα. Μάλιστα. Δεν σου βγήκανε. Δεν σύφτες. Κύριε Φραγκιαδάκη, ολοκληρώνοντας, τι γίνεται με το παράνομο εμπόριο, με τα τραπεζάκια, με τους αλλοδαπούς, μαύρους? Μειώθηκε το φαινόμενο αυτό? Εκεί οφείλω να ομολογήσω ότι επειδή δραστηριοποιηθήκαμε και εμείς στο έπακρο και πάλι και από το δικό σας κανάλι βοηθηθήκαμε και σε αυτό το θέμα, εκεί είχαμε τη στήριξη του Δήμου. Μάλιστα. Δηλαδή καταφέραμε και τα διώξαμε αυτά ειδικά φέτος. Βέβαια εκεί έγινε πάλι ένα ολίσθημα που δόθηκε κάποια άδεια κάπου και οι οποίοι τη χρησιμοποίησαν στο τέλος εκεί, κάνανε ένα γιουσουρού μικρό, αλλά πιστεύω ότι οφείλεται, δεν έγινε εκ προθέσεως και δεν θα ξαναγίνει. Πιστεύω ότι οφείλεται σε κακή ενημέρωση. Αλλά σε γενικές γραμμές αυτό πράγματι στη συνεργασία με την αστυνομία και με το τοπικό εδώ διοικητή του αστυνομικού τμήματος, τον οποίο τον ευχαριστώ και δημόσια, και με το Δήμο, με τον Δήμαρχο και τους αντιδημάρχους εκεί, βρήκαμε μια άκρη και είμαστε οι μοναδικοί, από ό,τι μιλάω και με άλλους δήμους και με άλλους συναδέλφους, οι μοναδικοί στην Χαλκιδική που καταφέραμε αυτό το πράγμα να το εξαλείψουμε σχεδόν σε μηδενική
η γραμμή. Βεβαίως, γιατί αυτό που συνέβη ήταν απίστευτο. Καλκούτα. Θυμάμαι το λέγατε και πρόπερση αυτό. Καλκούτα. Θυμάμαι τα σχετικά ρεπορτάζ. Μπάχαλο, στην κυριολεξία. Διότι άλλο να υπάρχει μετά από προσυνεννόηση κάτι οργανωμένο, κάτι που να δείχνει μια αξιοπιστία, μια σοβαρότητα, μια ποιότητα αν θέλετε. Και άλλο τώρα ένα γιουσουρούμ άναρχο, ο κάθε ένας Ινδί, Πακιστανοί, μαύροι, κόκκινοι, μπλε, δηλαδή είχαμε χάσει την αίσθηση που βρισκόμαστε. Έτσι ακριβώς. Άμα σε κλείναν τα μάτια και σε πηγαίναν στην παραλία του Νέου Πλαγίου, έλεγες τώρα που είμαι, εκεί είμαι στην Ινδία. Μάλιστα. Πάντως διορθώθηκε αυτό και είναι πολύ σημαντικό. Διορθώθηκε. Εγώ, κύριε Φραγκαδάκη, θέλω να σας ευχαριστήσω, να πω για ακόμη μια φορά ότι τις προτάσεις σας και εμείς θα τις θέσουμε στους υποψηφίους. Θα παρακαλέσω πολύ. Θα έχουμε την δυνατότητα να συνομιλήσουμε μαζί τους και θα ζητήσουμε την απάντηση και την τοποθέτηση για το Δημοτικό Διαμέρισμα Πλαγίων. Να είστε καλά και εγώ και όλο το Διοικητικό Συμβούλιο. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά και εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ.